Σήμερα κυκλοφορήσαμε ένα ακόμη πιστοποιητικό, το πιστοποιητικό της Γλύκας, για να το κάνετε δώρο σε όλους όσους αποτελούν ένα γλυκό κομμάτι στη ζωή σας ή ευελπιστείτε ότι κάποια στιγμή θα γίνουν. Το κάναμε αυτό για να μπορέσουμε σε συνεργασία με εσάς να περάσουμε ένα ευχάριστο θετικό μήνυμα, αλλά και για να αφήσουμε ένα έντονο κοινωνικό αποτύπωμα, καθώς μεγάλο μέρος των εσόδων θα διατεθεί σε φορείς που στηρίζουν τα άτομα που πάσχουν. Ναι, Χρυσό μου, τι κάνεις? Ναι, εδώ είμαι στην έπαυλη. Κάνουμε ανακαίνιση στο ανάκτορο. Μα καλά, πήγε και αυτός τώρα στο ανάκτορο και μου βάλε 10 μαστόρια για όνομα να μου κλέψουν τον πολυέλαιο. Ξέρεις, Χρυσή μου, ο δικός μου πολυέλαιος, ο μισός προϋπολογισμός της Ελλάδας. Ναι, άλλος μισός στην αμαχαιροπύρωνα. Πώς να σου πω, το έχω μεγάλο άγχος, αφού πήρα τηλέφωνο και έστειλα μια δημιουργία να τους προσέχει. Τι πες? Το παιδί της Σούλας έχει διαβήτη. Τώρα το μάθε. 3 χρόνια τώρα και δεν είπε κουβέντα η Καριολά. Να κάνει παρέα το παιδί μου με ένα παιδί που έχει διαβήτη. Για όνομα. Τι είναι το παιδί μου, ο κανόνας? Για σε παρακαλώ. Αυτοί οι άνθρωποι με σύγχυσες τώρα. Αυτοί δεν αγοράζουν ούτε μια καραμέλα, ούτε μια σοκολάτα. Πώς θα δουλέψουν τα εργοστάσια? Πίνουν τον καφέ τους σκέτο. Πώς θα κινηθεί η οικονομία? Θα σκέφτεσαι λίγο τους υπάλληλους. Τόσες οικογένειες. Ακού εκεί. Διαβήτη. Είναι και φίλος μου ο Παυλίδης. Ναι, έχουμε κάνει κάτι γλέντια με τον Παυλίδη. Άσε, τι να σου λέω. Και το καλύτερο, έβγαλε μια σοκολάτα. Άλλο πράγμα. Γεύση ζάχαρο. Αφού να καταλάβεις, εγώ την τρώω έτσι. Δεν την ξετύλιγω. Έτσι με το τύλιγμα. Αρέσει πολύ και στο Μιχαλάκι. Ναι, Τετάρτη Δημοτικού. Άκου τι μου είπε τις προάλλες. Μου λέει, μαμά, όταν μεγαλώσω, εγώ θα γίνω αεροπόρος, να σε ταξιδέψω σε όλες τις χώρες του κόσμου. Δεν είναι Γλύκας. Από τον μπαμπά του το πήρε. Είναι που πήγε και πήρε την Ιόνιαν. Ναι, την Ιόνιαν με τα αεροπλάνα. Αυτό του είπα κι εγώ. Μα καλά, του λέω, την Ιόνιαν. Θα λέει ο κόσμος ότι πεινάμε. Πάρε, Χρυσέ μου, την Aegean. Πάρε την American Airlines. Πας και μου παίρνεις την Ionian. Και μου έχει βάλει και κάτι αεροσυνοδούς μέσα. Και αυτές καριόλες δεν τους χωνεύω. Τον ζαχαρώνουν όλη μέρα. Φταίει κι αυτός. Φταίει στόμα. Μέλι στάζει το στόμα του, μέλι. Τον ξέρεις. Αλλά είναι καλός. Ξέρεις τι μου έκανε πέρσι του Αγίου Βαλεντίνου? Δεν πάει το μυαλό σου. Μου γέμισε την μπανιέρα με λιωμένη καραμέλα. Και ξέρεις, η δικιά μου η μπανιέρα, πισίνα. Κολυμπάς και θες 2 λεπτά να φτάσεις απέναντι. Την είχα πάρει από το ΆΚΑ. Άλλο level, Χρυσή μου. Άλλο level. Η Κλεοπάτρα έβαζε μόνο γάλα. Αυτή μπροστά μου είναι καρακατσουλιό. Εγώ έκανα βουτιά μέσα στα σιρόπια, πώς να σου πω. Κολυμπούσα και τρώγα, λες και ήμουν σαν ένα τεράστιο φοντί. Άλλο πράγμα. Αφού για να καταλάβεις, σε κάποια φάση κόντεψα να πνιγώ. Παναγία μου, λέω, αν είναι να πεθάνω, ας πεθάνω έτσι. Τι ένδοξος θάνατος, να πας από καραμέλα. Κρίμα πάντως, κρίμα για τη Σούλα. Όχι, δεν το λέω για το παιδί. Τη συνάντησα τις προάλλες στο Μέγαρο. Άμα τη δεις, έχει μείνει μισή. Έχει χάσει κιλά, πετσί και κόκαλο. Αφού νόμιζαν όλοι ότι σηκώθηκε ο Ραμψής ο δεύτερος από τον τάφο του για να ακούσει καβάκο, και ο Λεωνίδας το παιδί με την Ποτινίδα αγχώθηκε, έπαιξε κάτι φάλτσα. Εγώ δεν κρατήθηκα, της το είπα. Πώς είσαι έτσι, μωρή, της λέω. Φάε λίγο. Σαν το Τουταγχαμών γυναίκα, ίδιος. Όπου με σύγχυσε, μπορώ να καταλάβω. Έχουνε λεφτά, έχουν λες και δεν έχουνε φαγητό. Ποιος ξέρει, μπορεί να έχει καμιά στενοχώρια. Άσε σου, είχα φάει και κάτι μελομακάρονα εκείνη τη μέρα. Πρίστηκα, με σπίγκανε τα Σανέλ μες στο κονσέρτο.